Ο παλαιός αερολιμένας Λευκωσίας λειτουργεί εμπορικά και χτίνεται στη γύρω περιοχή το 1947, ενώ το 1949, 2 χρόνια μετά, κατασκευάστηκε και το πρώτο τερματικό. Όταν το 1960 η Κύπρος ανεξαρτητοποιείται, το αεροδρόμιο Λευκωσίας περνά στην ιδιοκτησία της Κυπριακής Δημοκρατίας και αποτελεί πλέον το διεθνές αεροδρόμιο του νησιού. Το 1968 το αεροδρόμιο ανακαινίζεται με κόστος πέραν των 1 εκατομμυρίου λιρών και πλέον εξυπηρετεί γύρω στους 800 επιβάτες. Το 1974 υπήρξαν σχέδια επέκτασης, τα οποία δεν υλοποιήθηκαν ποτέ λόγω της τουρκικής εισβολής. Το διεθνές αεροδρόμιο Λευκωσίας κλείνει οριστικά και μένει ξεχασμένο στον χρόνο όπως και η γύρω περιοχή. Τα αεροδρόμια μπορεί να θεωρηθούν ως πηγές πλούτου για ένα κράτος, αφού παρέχουν σημαντικές ευκαιρίες για απασχόληση προσωπικού και ενθαρρύνουν την οικονομική του ανάπτυξη. Στα πλαίσια λύσης του κυπριακού προβλήματος και με την υπόθεση ότι ο παλαιός αερολιμένας Λευκωσίας ανοίγει προς ανάπτυξη, διεξήγαμε μελέτη για την υλοποίηση αυτού. Η μελέτη στοχεύει στην πετυχημένη ανέγερση και αναπαλαίωση του παλαιού αερολιμένα Λευκωσίας, ώστε να λειτουργεί ως ένας σύγχρονος διαμετακομιστικός σταθμός hub. Απότερος σκοπός είναι να αποτελεί πόλο έλξης επενδυτών, αφού θα συνδυάζει την καινοτομία στις εγκαταστάσεις του και παράλληλα θα διατηρεί άσβεστη τη μνήμη του τόπου. Μέρος του υφιστάμενου κτηρίου θα μετατραπεί σε μουσείο, ώστε να διαφυλαχθεί η ιστορία του τόπου και παράλληλα να μεταδοθούν τα γεγονότα της τότε εποχής μέσω διαφόρων τεχνολογικών ερεθισμάτων. Μέσω οπτικοακουστικών μέσων θα παρουσιάζεται η πορεία του αερολιμένα από τη γέννησή του το 1939, την εγκατάλειψή του το 1974 μέχρι και την αναγέννησή του, όπου θα πάρει την τελική του μορφή. Λόγω της χρόνιας αδράνειας του κτηρίου του παλαιού αερολιμένα, οι φθορές που προκλήθηκαν είναι εμφανείς και πρέπει να τύχουν άμεσης αντιμετώπισης. Γι' αυτό το λόγο θα διεξαχθούν κάποιες έρευνες για την ποιότητα και υφιστάμενη θλιπτική αντοχή του σκυροδέματος, όπως και την κατάσταση των δομικών υλικών του υφιστάμενου κτηρίου. Θα ακολουθήσουν οι κατάλληλες διαδικασίες αποκατάστασης των φθορών και θα εκτελεστούν όλες οι απαραίτητες μη καταστροφικές έρευνες και μεθόδοι προστασίας σκυροδέματος και χάλιβα. Ακόμη ένα σοβαρό πρόβλημα που χρήζει άμεσης αντιμετώπισης είναι ο αμίαντος, που ως γνωστόν είναι καρκινογόνος. Η απομάκρυνσή του από τους χώρους του αεροδρομίου αποσκοπεί στην προστασία των εργαζομένων και του ευρύτερου κοινού και στην αποτροπή της ρύπανσης του περιβάλλοντος. Ο μέσος όρος αφήξεων και αναχωρήσεων υπολογίστηκε στις 97 ημερησίως. Ο αριθμός επιβατών που θα εξυπηρετείται ανά χρόνο κυμαίνεται στα 6.875.000 περίπου, ενώ το αεροδρόμιο σχεδιάστηκε για φόρτο 8 εκατομμυρίων. Το σύνολο του φορτίου κάρκο που θα αποθηκεύεται και θα μεταφέρεται ημερησίως είναι γύρω στο 1,5 εκατομμύρια τόνοι. Το κτίριο αποτελείται από 3 επίπεδα: υπόγειο, ισόγειο και πρώτος όροφος. Στο υπόγειο θα υπάρχουν οι μηχανολογικές εγκαταστάσεις, το σύστημα μεταφοράς και αποθήκευσης αποσκευών και χώροι του προσωπικού. Το ισόγειο είναι το επίπεδο αναχωρήσεων που περιλαμβάνει διάφορες υπηρεσίες του αεροδρομίου, όπως καφεστιατόρια, πρώτες βοήθειες, τελωνείο και ATM. Επίσης, στον εξωτερικό χώρο θα βρίσκονται οι χώροι στάθμευσης των ταξί και των αυτοκινήτων των πελατών και υπηρεσίες car rentals. Στον πρώτο όροφο θα γίνονται οι αφήξεις των επιβατών και όλες οι εγκαταστάσεις παραλαβής των αποσκευών. Θα υπάρχουν τα γραφεία ελέγχου του αεροδρομίου, της πολιτικής αεροπορίας και το business center που έχει χώρους κατάλληλους για συσκέψεις. Όσον αφορά τη διακίνηση των επιβατών μέσα στο αεροδρόμιο, στον πρώτο όροφο θα βρισκόνται οι αφήξεις των επιβατών, ενώ στο ισόγειο οι αναχωρήσεις. Θα υπάρχουν βοηθητικές πινακίδες που θα καθοδηγούν τον κόσμο στις σωστές κατευθύνσεις των gates. Το αεροδρόμιο σχεδιάστηκε ειδικά για την αποφυγή της συμφόρησης και των συγχύσεων.
Το μήκος των δύο μεγάλων αεροδιάβλων θα επεκταθεί στα 4 χιλιόμετρα, ενώ το μήκος του βοηθητικού στα 2,5. Το αεροδρόμιο πρέπει να συνδέεται αρχικά με τις υπόλοιπες πόλεις της Κύπρου, τους δύο εφιστάμενους αερολιμέλες Λάρνακας και Πάφου και το λιμάνι Λεμεσού. Για την αποφυγή κυκλοφοριακής συμφόρησης στις γύρω περιοχές θα κατασκευαστεί ένας νέος δρόμος μήκους περίπου 9 χιλιόμετρων και ένας νέος κυκλικός κόμβος στο δρόμο Κοκκινοτριμηθιάς Ανθούπολης. Αυτό θα γίνει για τη διοχέτευση της κίνησης στον υφιστάμενο αυτοκινητόδρομο. Το νέο οδικό δίκτυο θα ενώνει το νέο αεροδρόμιο Λευκωσίας με όλες τις περιοχές της Κύπρου για τη δημιουργία νέων διαδρομών λεωφορείων για την εύκολη μετακίνηση φορτηγών που μεταφέρουν εμπορεύματα. Ο πύργος ελέγχου είναι υπευθύνος για την οργανωμένη εποπτεία του χώρου, τόσο την εναέρια όσο και την εδαφική, και αποτελεί το υψηλότερο κτίριο στον περιβάλλοντα χώρο. Το μηχανοστάσιο αποτελείται κυρίως μέρος των εγκαταστάσεων του αεροδρομίου και περιλαμβάνει τις εγκαταστάσεις συντήρησης και επισκευής των αεροσκαφών. Η συνολική επιφάνεια του έργου είναι 9.000 τετραγωνικά μέτρα. Ο πυροσβεστικός σταθμός θα στεγάζει 6 αυτοκίνητα πυρόσβεσης και θα περιλαμβάνει γραφεία του σώματος, αποθήκες εξαρτημάτων και εξοπλισμό του προσωπικού. Σε περίπτωση που υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις μεταξύ των πτήσεων, οι επιβάτες μπορούν να ξεκουραστούν ή να ψυχαγωγηθούν στο χώρο του ξενοδοχείου. Αποτελεί ένα τετραόροφο κτίριο συνολικής έκτασης 5.000 τετραγωνικών μέτρων με 300 δωμάτια διαμονής και δυνατότητα εξυπηρέτησης μέχρι 700 άτομα. Επίσης, διαθέτει χώρους ψυχαγωγίας, καφεστιατόρια, σπα και αίθουσες συνεδριάσεων. Αποθήκες Κάρκο 1 μπορούν να παραλαμβάνουν 1,5 εκατομμύριο τόνους ανά χρόνο και περιλαμβάνουν εγκαταστάσεις για κανονικά προϊόντα και με ειδικές θερμοκρασιακές συνθήκες. Αποθήκες Κάρκο 2 μπορούν να παραλαμβάνουν 1 εκατομμύριο τόνους ανά χρόνο και διαθέτουν εγκαταστάσεις για έφλεκτα υλικά. Το κτίριο θα είναι σε απομακρυσμένο σημείο από τερματικό για λόγους ασφαλείας. Σε κάθε τερματικό θα υπάρχουν συνολικά 14 φυσούνες και κάθε μία έχει τη δυνατότητα για εξυπηρέτηση 2 αεροσκαφών ταυτοχρόνως. Ενώνονται με τον πρώτο όροφο του τερματικού και έχουν βάση κανονισμών ύψος 5 μέτρα. Η χωρίπονση αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα του αεροδρομίου, αφού είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τη λειτουργία των αεροσκαφών. Για να περιοριστούν οι επιπτώσεις της συγχωρήπανσης στον περιβάλλοντα χώρο του αεροδρομίου και στη γύρω κατοικημένη περιοχή, λήφθηκαν κάποια μέτρα. Θα δημιουργηθούν αναχώματα μετριασμού και δασικές ζώνες προστασίας. Ο έλεγχος των μηχανών των αεροσκαφών θα πραγματοποιείται σε συγκεκριμένες ώρες. Θα κατασκευαστεί ηχοπέτασμα στο πίσω μέρος των διάβλων και θα χρησιμοποιηθούν ηχομονωτικά υλικά στην κατασκευή. Βάσει διαφόρων έλεγχων που έγιναν για να καθοριστεί η ζώνη επιρροής του θορύβου γύρω από το αεροδρόμιο, υπολογιστήκε η αποστάση που πρέπει να απέχει η κατοικημένη περιοχή από κάθε άκρη του αεροδιάβλου γύρω στο 1 χιλιόμετρο. Τα θερμομονωτικά υλικά που θα χρησιμοποιηθούν είναι φελός, διογκούμενη πολυστερίνη και αφρόδης εξελασμένη και πετροβάμβακας. Για το φυσικό φωτισμό θα χρησιμοποιηθούν οι αλλοπίνακες που θα φιλτράρουν το ηλιακό φως και τη θερμότητα, επιτρέποντας την είσοδο του ηλιακού φωτός και όχι της ακτινοβολίας. Θα ακολουθηθεί επίσης το μοτίβο των γυάλινων οπών που ήδη υπάρχουν στο εφιστάμενο κτίριο και στην οροφή του καινούργιου που θα προσφέρει φυσικό φωτισμό. Κατά κύριο λόγο, για να αξιοποιήσουμε την ηλιακή ενέργεια θα χρησιμοποιήσουμε φωτοβολταϊκά, τα οποία μετατρέπουν την ηλιακή ενέργεια σε ηλεκτρική και αποτελούν μια βιομηχανική αρχή αφού γυρίζουν εκεί που υπάρχει μεγαλύτερη ηλιοφάνεια. Η πράσινη οροφή θα παρέχει μόνωση και απορρόφηση υγρών από την οροφή και μελλοντικά θα προσφέρει μείωση στο κόστος της θερμάνσης και ψήξης, αφού θα προσφέρει θερμομόνωση και παράλληλα ηχομόνωση. Τέλος, θα φιλτράρει το μολυσμένο αέρα και θα προσφέρει πιο υγιές περιβάλλον. Κάποιες αεροπορικές εταιρείες πιθανές για συνεργασία είναι η Etihad, Swiss, British και Qatar Airways. Εταιρείες κάρκο πιθανές για συνεργασία είναι η TNT, DHL, FedEx, Maersk και Evergreen.
Η Κύπρος έχει στρατηγική θέση ανάμεσα σε τρεις υπήρους που την καθιστά γέφυρα επιχειρηματικών δραστηριοτήτων ανάμεσα σε Ευρώπη και Μέση Ανατολή. Έχει πλήρως ελευθερωποιημένη πολιτική ξένων επενδύσεων και δημιουργήσει συμφωνίες για επενδύσεις ήδη με 17 χώρες. Η ελεύθερη διακίνηση ξένου συναλλάγματος καθώς και οι συμφωνίες αποφυγής διπλής φορολόγησης με 40 χώρες την καθιστούν ελκυστικό προορισμό. Μεγάλο μέρος των εσόδων θα προέρχεται από την τεχνική υποστήριξη του χώρου, τα αερολιμένα, τα είσοδα κινήτων, τα καταστημάτα αφορολόγητων ειδών, τις διαφημίσεις εντός και εκτός του αεροδρομίου και τα εισιτήρια των επιβατών. Το κόστος της κατασκευής ανέρχεται στα 1,8 δισεκατομμύρια κατά προσέγγιση. Σε αυτό συμπεριλαμβάνονται η κατασκευή των εγκαταστάσεων του αεροδρομίου, το οδικό δικτύου που είναι οι χωματουργικές εργασίες και άσφαλτος, η εγκατάσταση των φωτοβολταϊκών, η αφαίρεση του αμοιάντου και η ενίσχυση για αναπαλαίωση του υφιστάμενου κτηρίου σε πρώτο πλάνο.